Καλώς ήρθαμε στην Ισλανδία. Μόλις κατεβήκαμε από το αεροπλάνο, οπότε πάμε να δούμε πώς θα κάνουμε το γύρο της Ισλανδίας σε 9 μέρες. Φύγαμε! Καλημέρα από την πανέμορφη Ισλανδία. Λοιπόν, χθες κάναμε μία στάση στο Bonus Market, που είναι από τα οικονομικά μάρκετ της Ισλανδίας, και κάναμε τα πρώτα ψώνια. Πήγαμε στο σπίτι μας στο Kirkjufell, αν δεν κάνω λάθος το όνομα. Ήταν κάποιες ώρες από το Reykjavik. Η διαδρομή όσο είδαμε ήταν πανέμορφη και πετύχαμε και αυτό. Και από εδώ! Όχι, εδώ πάνω! Aurora, I missed you! Κοίτα τι τέλειο! Ήταν μαγικό, μας υποδέχτηκε τέλεια η Ισλανδία το πρώτο βράδυ. Και τώρα είναι η ουσιαστικά πρώτη μέρα που ξεκινάμε το road trip. Φύγαμε από το πρώτο μας δωμάτιο που ήταν στο Kirkjufell. Ήταν αυτό εδώ, έτσι πολύ όμορφο, απομονωμένο. Μπορούσες να δεις και την Aurora και εκεί. Γενικά τα καταλύματα που επιλέξαμε ήταν με βάση να μπορούμε να δούμε και την Aurora το βράδυ όταν νυχτώσει, γιατί αργεί να νυχτώσει. Νυχτώνει κατά τις 12 τελείως σκοτάδι. Και τώρα κάναμε την πρώτη μας στάση στο Snæfellsnes. Δύσκολα τα ονόματα. Θα προσπαθήσω να τα λέω καλά, και αν δεν τα λέω θα τα γράφω για να ξέρετε πού και τι κάνουμε. Επίσης περιμένουμε και την κουμπαρούλα μου με το αγόρι της να έρθουν και αυτοί, αλλά αυτό θα γίνει αργότερα. Προς το παρόν εμείς θα κάνουμε κάποιες δραστηριότητες εδώ και μετά τέλεια. Εν τω μεταξύ, παιδιά, το κρύο δεν παλεύεται. Ο αέρας με σπρώχνει. Το τι κρύο έχει Απρίλιο μήνα δεν μπορώ να το διανοηθώ. Ναι, τέλος πάντων. Ωραία, πάμε τώρα. Μόλις καταφέραμε να πληρώσουμε το πάρκινγκ. Τα 5 πρώτα λεπτά ήταν δωρεάν εντωμεταξύ. Δεν είναι σοκ. Σοκ η ατμόσφαιρα, σοκ το κρύο, σοκ όλα. Τι βλέπω μπροστά μου αυτή τη στιγμή? Πάμε να δούμε ένα καταράκτη. Λοιπόν, μαντέψτε τι είναι αυτό εδώ το κτίριο. Τι είναι, εκκλησία? Ρε! Σοκ. Είμαστε τώρα πόση ώρα έξω, road trip, και παίζει να έχουμε δει 800 καταράκτες. Δεν ξέρω τι γίνεται και δεν είναι οι γνωστοί. Φαντάζομαι δηλαδή οι γνωστοί πώς θα είναι, ας πούμε. Είναι σοκ. Ήρθαμε σε ένα παγετώνα που λέγεται Snæfellsjökull. Είναι ένας πολύ μικρός παγετώνας. Βέβαια, δυστυχώς δεν μας έβγαλε μέχρι το σημείο εκεί, γιατί κόβεται ο δρόμος από τον πάγο. Θα δούμε όμως τώρα πώς θα είναι. Δεν μπορώ να κουνηθώ. Φυσάει άπειρα, αλλά είμαστε εδώ. Βρήκαμε ένα τέλειο καταράκτη στο δρόμο και είναι ακραίος. Είναι σοκ. Δεν είναι? Το road trip συνεχίζεται. Θα πάμε να πάρουμε το Stockholm Team από το αεροδρόμιο για να συνεχίσουμε τη βόλτα μας προς Reykjavik. Οι δρόμοι, να μας πει και ο οδηγός, φαίνονται, έτσι όπως καταλαβαίνω εγώ, πολύ καλοί για οδήγηση. Δηλαδή ενδείκνυται
για road trip. Η Ισλανδία θεωρώ ότι είναι must βασικά για road trip, διότι εναλλάσσονται τα τοπία από ηφαιστειογενή σε βουνά, σε θάλασσα, σε πάγους, σε χιόνια. Τα πάντα όλα είναι πανέμορφα. Είναι εύκολη οδήγηση. Τι έχετε να πείτε? Πολύ βολικά. Είναι πολύ βολικά, λέει. Οπότε μια χαρά. Λοιπόν, ο καιρός έχει και αυτός εναλλαγές. Είναι ψόφος για τα δικά μου δεδομένα, αλλά αυτό που δυσκολεύει την κατάσταση είναι ο αέρας. Δεν γίνεται, ενώ γυμνάζεις όλο σου το σώμα. Αυτό έλεγα πριν, ότι γυμνάζεις πλαγιούς, τετρακέφαλους, γλουτιαίους, τα πάντα όλα. Μια χαρά. Το δυσκολεύει λίγο την κατάσταση, αλλά έχει και την πλάκα του. Λίγο ωραίο είναι. Δεν είναι? Αυτό. Οπότε τώρα πάμε προς Keflavik. Pop, θα γίνουμε και Ισλανδοί. 2 hours later. Τα ευτράπελα που συμβαίνουν, κυρίες και κύριοι, στα ταξίδια. Δεν άνοιγε το fuel tank του αμαξιού και μας αλλάξανε αμάξι. Και τώρα μεταφέρουμε όλα μας τα πράγματα. Εντάξει, εγώ μπήκα ευτυχώς. Το κρύο τα κάνει όλα πιο δύσκολα και ο αέρας. Τέλειο. Πήραμε και την Stockholm Team και τώρα φτάσαμε Reykjavik στο σπιτάκι μας, οπότε πάμε για room tour πριν πάμε βόλτα. Είμαστε στο 3ο όροφο και ανεβαίνουμε. Έχει για την υποδοχή. Τέλεια. Χαϊ. Έχει και κουζινούλα. Τι ωραία. Έχει Cheerios. Ωραία. Μας έχουν τα πάντα. Για να δούμε τι έχει αυτή η πόρτα. Έχει πλυντήρια. Σοκ. Καλά, έχει και πλυντήριο. Εδώ είναι το ένα υπερδωμάτιο. Τέλειο. Cute. Και εδώ είναι το άλλο. Εξαιρετικό. Πρέπει να διαλέξουμε υπνοδωμάτια, νομίζω. Και εδώ είναι το μπάνιο. Τέλεια. Πολύ καλά. Εδώ έχει τραπεζαρία και σαλόνι. Πάμε για φαγητό! Λοιπόν, το μαγαζί ήταν εξαιρετικό. Λέγεται Σιμπαρόν. Τέλειο, πεντανόστιμα όλα όσα πήραμε. Το πραγματικά. Λοιπόν, δεν ξέρω αν το είπα πριν, αλλά ενδείκνυται να ψωνίζουμε στο Kronan και στο Bonus, γιατί είναι τα δύο markets που είναι τα πιο οικονομικά. Βρίσκεις πολύ decent τιμές, οπότε είναι σημαντικό για traveler και γι' αυτό το λόγο, για να βγει το road trip και οι διαμονές και όλα αυτά και να είναι και οικονομικό, επιλέξαμε να κάνουμε τα ψώνια ξανά σήμερα για κάποιες μέρες και θα ανανεώσουμε σε άλλη πόλη. Προς το παρόν στο Reykjavik βολεύει πολύ να κάνεις τα πρώτα ψώνια και για όλο το ταξίδι. Ναι, που μας χάνεις, που μας βρίσκεις, μια ωρόρα κυνηγάμε. Βέβαια δεν φαίνεται πολύ καλά τώρα. Ξεκινήσαμε το road trip το σημερινό, είμαστε στην τρίτη μέρα αισίως και πάμε να επιχειρήσουμε να δούμε όλο το Golden Circle σε μία μέρα. Καλά, δεν είναι πολύ. Εσύ μην το βεβαίνεις. Λοιπόν, πρώτη στάση το πάρκο του Thingvellir, έτσι λέγεται. Έτσι λέγεται.
Για να δούμε. National Park είναι ένα μεγάλο εθνικό πάρκο που έχει άπειρα πράγματα να δεις. Υπάρχει αυτή η πινακίδα που γράφει ανάλογα πού θες να πας και τι θες να δεις, τα μέτρα και το χάστη που έχει. Η κατάσταση είναι αυτή εδώ. Επόμενη στάση, Μπρούαρφος. Ο πρώτος μας επίσημος καταράκτης. Για πάμε. Εξαιρετικός καταράκτης. Καμία υπερβολή, αλήθεια. Τέλειο, τέλειο, τέλειο. Must. Επόμενη στάση του Golden Circle είναι το γνωστό Geysir. Οι γεωπίδακες δεν λέγονται? Γεωπίδακες. Πάμε να δούμε, ανυπομονώ. Καλά, τι φάση αυτό με τις γεωπίδακες. Είναι τέλειο. Κάποιες στιγμές κάνε πολύ μεγάλη και κάποιες πιο μικρούλικοι. Αλλά έχει πάρα πολύ πλάκα γιατί βλέπεις να βράζει ουσιαστικά από κάτω και να σκάει. Φοβερό. Εν τω μεταξύ η θερμοκρασία του νερού είναι από 80 μέχρι 100. Δηλαδή καίγεσαι. Λοιπόν, αρχικά δεν είναι γεωπίδακες, είναι θερμοπίδακες. Υπάρχουν γύρω στους 1000 σε όλο τον κόσμο. Υπάρχουν στην Ισλανδία, στη Νέα Ζηλανδία και που αλλού μας είπε, και στην Αμερική. Σοκ. Και γενικά το activity τους συνδέεται με τα ηφαίστεια. Αποκλείεται! Μετά το Geysir είναι ο Selfoss, ο καταράκτης, που είναι ό,τι πιο ακραίο έχω δει. Είναι τέλεια, είναι πανέμορφα, έχει διάφορα viewpoints, οπότε να πάτε σε όλα. Είναι ακραία εμπειρία. Λοιπόν, ήρθαμε να ξαποστάσουμε επιτέλους από την κούραση και το κρύο σε μία φάρμα ντομάτας που λέγεται Freytheimar, αν το λέω καλά. Το μέρος είναι πανέμορφο, είναι ένα θερμοκήπιο και το έχουν φτιάξει σαν μπιστρό εστιατόριο, έχει και μπιστρό και εστιατόριο. Το εστιατόριο ήταν κλειστό, οπότε κάτσαμε στο μπιστρό και είναι πραγματικά πανέμορφο, πάρα πολύ ωραία ατμόσφαιρα και πήραμε σούπες ντομάτας και μπρουσκέτες με ντομάτα και σαλάτα ντομάτας, εννοείται, και ανυπομονούμε να δοκιμάσουμε, αλλά πραγματικά η ατμόσφαιρα είναι εξαιρετική. Είναι must, θεωρώ. Θα δούμε και το φαγητό και θα σας πω. Ξέχασα να πω ότι πήραμε και virgin cocktails, mocktails δηλαδή, και αυτό είναι με βασιλικό και αυτό είναι Bloody Mary virgin. Κοίτα τι ωραίο που το κάνανε. Εξαιρετικό το μέρος, μας άρεσε πάρα πολύ και ποιοτικά και το φαγητό και το μέρος και όλα ήτανε top. Τώρα συνεχίζουμε το road trip και θα πάμε στο Kerit κρατήρα, Kerit λέγεται. Πάμε να δούμε, βασικά είναι ανοιχτό, γιατί κάτι διαβάσαμε τώρα ότι δεν είναι ανοιχτό. Ευχόμαστε να είναι, γιατί θέλουμε πάρα πολύ να το δούμε. Φτάσαμε, έχει υφή 4 ευρώ το άτομο για να μπεις. Δεν έχει υπερπάτημα πολύ, αλλά ακραίο. Παιδιά, είναι σοκ, είναι τέλειο, είναι ακραίο. Φεύγουμε, είναι πανέμορφο το μέρος, είναι μαγικό. Μακάρι να μπορούσα να κάτσω εδώ όλες τις ώρες, απλά να το κοιτάω. Τέλειο, must, παιδιά.
Room tour. Wow, amazing. Είναι τέλειο. Πανέμορφο. Ξυπνήσαμε, είναι η επόμενη μέρα, αριθμός νομίζω 4, δεν θυμάμαι. Το σπίτι αυτό πραγματικά είναι πανέμορφο, είναι σαν σαλέ στη μέση του πουθενά. Ξυπνήσαμε και τώρα που ξημέρωσε είδαμε έξω πως είναι και δείτε. Σοκ. Και εκεί. Είναι φανταστικό, φανταστικό. Καλά, χθες η Aurora έκανε λίγο χαμούλη, ήταν πολύ ωραία. Και σήμερα το road trip έχει πολλούς καταράκτες, 4 αν δεν κάνω λάθος. Να δούμε αν θα βγει και σήμερα το πρόγραμμα. Εντάξει, δείτε εδώ, φύση. Φύση, ό,τι καλύτερο για την ψυχική υγεία. Το σπίτι είναι αυτό απ' έξω, είναι τέλειο. Σοκ! Wow! Ήρθαμε σε ένα καταράκτη που είναι πάρα πολύ γνωστός. Μπορείς να πας και από πίσω, έχει ουρά και μπορείς να πας για να δεις και από πίσω και από μπροστά. Είναι τέλειος, μαγικός, υπέροχος, δεν υπάρχει, είναι τεράστιος, τεράστιος. Σοκ! Παιδιά, δείτε που είμαστε! Τέλεια! Εντάξει, δείτε πώς είμαστε, έχουμε γίνει λούτσα. Δεν γίνεται αυτό, φέρτε οπωσδήποτε διάβροχα εδώ, δεν γίνεται αλλιώς. Λοιπόν, ο καταράκτης ήταν πανέμορφος, αλλά δεν κατεβήκαμε στο δεύτερο που έδειξα, γιατί είχε ουρά και βαρεθήκαμε. Οπότε λέμε έχουμε πάρα πολλά πράγματα να κάνουμε, πάμε να τα κάνουμε. Οπότε τώρα συνεχίζουμε το road trip. Ήρθαμε κατά τις 10 εδώ, νομίζω 9-10 είναι καλά γιατί μετά την Κάρη, οπότε χάνεται λίγο, εντάξει, τουριστή γίνεται, οπότε ναι, ελάτε κατά τις 9-10 είναι ωραία. Ή μετά στο ηλιοβασίλεμα, γιατί θα έχει το sunset απέναντι και θα είναι πιο ωραία. Εμείς χθες δεν προλάβαμε δυστυχώς, αλλά και σήμερα ήταν εξαιρετικά. Επόμενη στάση, ο πανέμορφος Σκόγκαφος. Έχει και ηρωνία το έξω τώρα, είναι πολύ ωραίος. Επόμενη στάση είναι το Dircholai Lighthouse. Είναι πανέμορφα, έχει και μαύρη θάλασσα από κάτω και είναι πολύ ωραία. Πάμε να το εξερευνήσουμε. Λοιπόν, λίγο πιο πέρα από το φάρο, 4 λεπτά με τα μάξι, έχει ένα άλλο viewpoint για μια μαύρη παραλία. Είναι σοκαριστικό. Συνεχίζουμε το road trip, πάμε προς Vik, που είναι ένα μικρό χωριουδάκι. Από εδώ είναι γύρω στα 20 λεπτά. Να ξέρετε ότι σε όλα τα σημεία ενδιαφέροντος υπάρχουν πάντα τουαλέτες και πάρκινγκ και είναι πολύ βολικό αυτό, να το ξέρουμε. Ναι.
Οπότε συνεχίζουμε. Κάναμε αυτή τη στάση εδώ στο Βίκ και είναι αυτή η εκκλησίτσα, πολύ cute, και έχει αυτήν εδώ τη θέα. Είναι το χωριουδάκι και το βλέπεις πανοραμικά. Λοιπόν, η τελευταία μας στάση πριν πάμε στο σημερινό κατάλημα, γιατί κάθε μέρα κάνουμε και διαφορετικό check-in, είναι αυτό εδώ το φαράγγι. Δεν μπορώ να το προφέρω, αλλά θα το γράψω στην οθόνη να το δείτε. Συνεχίζουμε το road trip. Σήμερα θα πάμε σε adventure. Θα πάμε να κάνουμε hike σε Παγετώνα, σε Ice Cave. Και hopefully, αν είναι εντάξει ο καιρός, το μαλλί τη φάση, αν είναι εντάξει ο καιρός, θα κάνουμε και με βαρκάκι βόλτα σε Παγετώνα. Μας είχαν πει ότι υπάρχει περίπτωση λόγω του καιρού, του αέρα, να μην γίνει αυτό, αλλά θα το δούμε. Χθες το βράδυ μετά το Βίκ οδηγήσαμε περίπου 3 ώρες. Ήταν ακραίες οι καιρικές συνθήκες, γιατί είχε απίστευτο αέρα, κουνιόταν το αμάξι, σε κάποια φάση είχε storm από άμμο και χτυπούσε το αμάξι και ήταν λίγο τρομακτικά, περάσαμε λίγο ζόρι, αλλά έτσι είναι ο καιρός στην Ισλανδία, δεν ξέρεις ποτέ τι θα σου ξημερώσει. Και καθ' όλη τη διάρκεια πετύχαμε και λίγο την Ορόρα ξανά, μας έκανε τη χάρη, ήταν όμορφη. Και μετά φτάσαμε στο κατάλημα το χθεσινό που είχαμε, ένα μικρό δωμάτιο. Δεν τράβηξα πάρα πολύ, αλλά είχε θέα τον Παγετώνα και ήταν πολύ ωραίο αυτό. Τώρα ξυπνήσαμε πολύ νωρίς για να φύγουμε. Οπότε συνεχίζουμε το ταξίδι. Επιβιβαστήκαμε και πάμε στο Ice Cave. Ο άνθρωπος είπε τώρα ότι είμαστε πολύ τυχεροί, γιατί φέτος έχει καλό Ice Cave, ας πούμε, και γενικά λέει ότι είναι σαν λαχείο. Κάποιες φορές πρέπει να πετύχεις κάτι καλό και κάποιες χρονιές όχι. Οπότε, win-win. Τώρα στα δεξιά μας είναι ο Παγετώνας και μας είχε πει ότι το 1890 ήταν εδώ που είναι ο δρόμος. Αλλά δυστυχώς έλειωσε. Βάλαμε και helmet. Πού πάει καλέ? Θα τρελαθώ. Και αυτό λέει είναι easy. Σοκαριστικό. Είναι φανταστικά. Είναι απίστευτο. Μας είπε ότι οι γραμμές οι μαύρες που έχει ανάμεσα στα χρώματα είναι volcano ashes. Είναι στάχτη από τα ηφαίστεια που έχουν εγκλωβιστεί χρόνια πριν. Τρομερό. Είναι τέλεια! Σοκ! Με το χελμετάκι μας. Η έξοδος, παιδιά. Ήταν πολύ ωραίο. Σε κάποια σημεία ήταν λίγο δύσκολο, γιατί η σκέψη μου είχε πέτρες και τέτοια. Αλλά βγήκαμε. Thank you. Και βγαίνεις σε αυτό το τοπίο. Καλό είναι, άμα κλείσετε κάτι τέτοιο σε tour, όπως κάναμε εμείς, καλό είναι να έρθετε πρωί. Δηλαδή, αν βρείτε, ξέρω εγώ, 8 η ώρα το πρωί, κλείστε 8 η ώρα το πρωί. Γιατί μετά την κάρουν τα caves και είναι full με κόσμο, οπότε δεν μπορείς ούτε να βγάλεις εύκολες φωτογραφίες. Έχει και πάνω κάτω πετραδάκια και αυτά, οπότε το κάνει ακόμα πιο δύσκολο το hike. Οπότε προτιμήστε πρωινές ώρες για τέτοια tours. Πάντως αξίζει full η εμπειρία, είναι μαγικό. Φτάμε σε ένα viewpoint ενός Παγετώνα που λέγεται Jökull Sarlón. Είναι ένας μικρότερος από τον Vatnajökull που είναι μεγαλύτερος της Ευρώπης.
Οδεύουμε προς την Diamond Beach τώρα. Εν τω μεταξύ αποκόπτονται μικρά κομματάκια από παγόβουνα και κυλάνε και πάνε προς τα κάτω και βγαίνουν στην άμμο της Diamond Beach και είναι σαν διαμαντάκια. Ήρθαμε στην Diamond Beach, είναι μισό λεπτό με το αμάξι από τον Yogurt Salon και πάμε να κατέβουμε. Έχει πάρα πολύ αέρα. Είναι πολύ αστείο γιατί μας σπρώχνε, πάμε. Λοιπόν, ήρθαμε στο τελευταίο μας glacier. Ξέρω καθόλου αν ακούγομαι από τον αέρα. Είναι ο τελευταίος glacier. Είναι ένα part από τον Vatnajökull, τον μεγαλύτερο. Είναι σαν το ξαδερφάκι του, ας το πούμε. Φαίνεται πάρα πολύ ωραίος και ανυπομονώ να το δω. Είναι από εδώ που ξεκινάνε γενικά τα boat tours. Απλά επειδή ακυρώθηκαν σήμερα είπαμε να έρθουμε να δούμε πώς είναι. Πάμε. Δείτε πώς φυσάει. Δείτε λίγο τα πόδια του αγάπου. Πραγματικά. Δείτε λίγο. Wow. Είναι τέλειο. Είναι ό,τι καλύτερο έχω δει στη ζωή μου. Room tour. Το βανάκι. Τέλεια. Μας κάνανε αναβάθμιση σε κανονικό χοτέλ, γιατί υπήρχαν δύο, ένα hostel και ένα hotel, και μας κάνανε αναβάθμιση. Για να δούμε και τι θέση. Εντάξει, και λίγη τύχη σε αυτό το ταξίδι. Και λίγη τύχη. Έχουμε και τέλεια θέα. Wow, σοκ. Πόσο όμορφα είναι εδώ. Είναι έξω από το ξενοδοχείο. Είναι πανέμορφα. Επόμενη μέρα, δύσκολη η φάση, διότι χθες όταν φτάσαμε στην περιοχή που θα μέναμε χθες το βράδυ, που ήταν ένα πάρα πολύ όμορφο ξενοδοχείο, δωματιάκι με πολύ ωραία θέα, το μέρος εδώ πανέμορφο, είχαμε δει ότι τελικά οι δρόμοι για την επόμενη μέρα, δηλαδή σήμερα, ήταν κλειστοί. Οπότε δεν θα μπορούσαμε να πάμε. Είχαμε αποφασίσει να μην πάμε, γιατί δεν θα μπορούσαμε ούτως ή άλλως, οπότε σκεφτήκαμε να ακυρώσουμε τα πάντα. Εν τέλει σήμερα το πρωί που ξυπνήσαμε είδαμε ότι οι δρόμοι άνοιξαν. Είναι δύσκολοι βέβαια, δηλαδή έχει χιόνια, έχει πάγο κτλ. Το αυτοκίνητο που έχουμε είναι κατάλληλο για κάτι τέτοιο. Ο οδηγός μας επίσης, εύχομαι. Οπότε εν τέλει με τα πολλά σκέψεις και όλα αυτά αποφασίσαμε να συνεχίσουμε το road trip για να κάνουμε εν τέλει τον κύκλο και τον γύρο της Ισλανδίας. Για να δούμε. Θα βγει? Δεν ξέρω. Έχω πάρα πολύ αγωνία να δω. Νιώθω πάρα πολύ γιόλο. Let the adventure begin. Να δούμε πώς θα πάει. Ακόμα είμαστε στο δρόμο, κάποιες ώρες μετά, 3 νομίζω. Έχουμε δει του κόσμου τα τοπία. Σοκ.
Εν τω μεταξύ φάγαμε κάμποση προσπέραση από 5-6-7 αμάξια, γιατί εμείς πάμε λίγο πιο σιγά προσεκτικά να απολαύσουμε το ταξίδι. Και είναι ένας που είναι πίσω μας ο Γλυκούλης και είναι δικός μας. Είμαστε Team Red. Και τώρα χιονίζει. Μετά από 100 ώρες οδήγηση και road trip φτάσαμε επιτέλους στον προορισμό μας για 2 βράδια, που είναι το Akureyri, αν το λέω καλά, και ήρθαμε κατευθείαν σε ένα wine bar bistro για φαγητό. Είναι αυτό εδώ. Μετά το φαγητό ήρθαμε σε αυτό το σπίτι για να μείνουμε και χιονίζει και είναι τέλεια. Είναι so cute, δεν μπορώ. Και η θέα είναι αυτή. Απίστευτο. Χιονίζει και είναι τέλεια. Θέλω να πιω hot chocolate, να στολίσω το δέντρο το χριστουγεννιάτικο και να ακούσω Michael Bublé. So cute. Πάμε μέσα να δούμε το δωμάτιο. Άλλη μια μέρα ξεκινά. Είμαστε στο Akureyri, νομίζω έτσι λέγεται, και θα ξεκινήσουμε να πάμε να εξερευνήσουμε τη λίμνη Mývatn. Αν δεν κάνω λάθος έτσι προφέρεται, είναι και δύσκολα αυτά τα ισλανδικά πια. Τέλος πάντων, και τα περίχωρά της εκεί γύρω θα δούμε διάφορα πράγματα. Θα πάμε σε thermal baths. Θα δούμε πώς θα είναι αυτή η μέρα. Γενικά προβλέπεται να είναι μεγάλη, γιατί θα γυρίσουμε βράδυ. Πάμε! Ήρθαμε για μία μικρή στασούλα στο Húsavík, που είναι 1 ώρα μακριά από εκεί που μέναμε. Είναι η πρώτη στάση, ένα μικρό χωριουδάκι, έχει και λιμανάκι έτσι μικρό, φαίνεται πανέμορφο, είναι και αυτό χιονισμένο και πάμε να το δούμε. Ήρθαμε σε μια περιοχή που είναι γεμάτη από θερμές πηγές, όπως βλέπουμε βγάζουν και καπνούς εδώ πίσω. Είναι από τη θερμότητα και τις πηγές. Είναι όλη αυτή η περιοχή, λέγεται Mývatn και είναι γύρω από τη λίμνη Mývatn. Ήρθαμε τώρα σε ένα άλλο σποτ για να δούμε τη λίμνη. Είναι αυτό εδώ και φαίνεται μαγικό. Εν τω μεταξύ η λίμνη από εδώ είναι frozen, είναι παγωμένη η μισή. Και εν τω μεταξύ εδώ η περιοχή έχουν δημιουργηθεί ψευδοκρατήρες, λέει, από τη λάβα και το νερό. Σοκ! Ας πούμε ένας είναι αυτός εδώ. Αυτός εδώ. Και δείτε τώρα τι τέλειο που είναι όλο. Μόλις ήρθαμε να λουστούμε στα λουτρά, σε θερμές πηγές που έχει εδώ στη Mývatn. Λέγονται Mývatn Natural Baths. Κάπου εδώ λογικά τελειώνει η μέρα, μας έμεινε άλλος ένας καταράκτης. Η αλήθεια είναι ότι ήταν λίγο απρόβλεπτο όλο αυτό, γιατί στην αρχή δεν ξέραμε αν μπορούσαμε να έρθουμε προς τα βόρεια στο Akureyri και να κάνουμε το γύρο εδώ πέρα. Οι 2 καταράκτες που θέλαμε να δούμε, δυστυχώς οι δρόμοι είναι κλειστοί, οπότε δεν θα προλάβουμε, δεν θα καταφέρουμε να τους δούμε, γιατί έχουμε μόνο αυτό το βράδυ και φεύγουμε αύριο. Πάμε προς Reykjavík.
Όμως μας έμεινε άλλος ένας καταράκτης να τον δούμε και θα τελειώσει η μέρα κάπου εδώ, πιστεύω. Οπότε πάμε να κάνουμε μπάνιο στα λουτρά. A few moments later. Κάνει ψοφοκρύο. Μόλις κάναμε μπάνιο γυμνές, έτσι μας είπανε. Πού είναι τα αγόρια, πού είναι τα αγόρια? Εγώ θα πω, δεν περιμένουμε τα αγόρια. Περίμενε! Δεν νομίζω και αυτή θα μας πει. Σόνι! Κέι! Δέσποινα, Κέι! Κάναμε μπάνιο γυμνές και ανοίγω την πόρτα για να βγω έξω και έρχεται ένας ψόφος. Αλλά τώρα είναι ωραία. Γιατί έχει λίγδα? Έτσι είναι, αυτό το γαλακτερό που έλεγες. Κοιτάξτε τι ωραία. Τώρα συνηθίσαμε. Πάμε. Κοιτάξτε και τη θέα, τέλεια. Παιδιά, τρομερή εμπειρία, πραγματικά. Χαλαρώνεις απίστευτα. Προτείνω να έρθετε την ώρα του ηλιοβασιλέματος σε αυτό εδώ που λέγεται Τζαμπολντί. Θα σας το βάλω εδώ να το δείτε. Υπάρχουν παντού στην Ισλανδία κάτι τέτοιο να κάνετε, οπότε ψαχτείτε και κάντε το, γιατί δεν υπάρχει. Βγαίνεις τελείως εκτός comfort zone, κάνεις γνώση, μπάνιο μαζί με άλλους, μετά τρέχεις στο κρύο, να μπεις μέσα στο bath, μέσα στα λουτρά, είναι τέλειο, αλήθεια, βγήκα τελείως εκτός comfort zone και είναι καταπληκτική εμπειρία γιατί χαλαρώνεις υπερβολικά. Λοιπόν, μετά την υπερχαλάρωση ήρθαμε να μαγευτούμε στον Κόνταφο, στον καταράκτη. Needless to say, κάνει ψοφόκρυο. Είμαστε στους πλην 3 και ήμασταν βρεγμένοι πριν λίγο. Δεν γίνεται αυτό! Φεύγουμε σήμερα από Ακουρέιρι. Ουσιαστικά μέναμε πάνω σε ένα φιόρδ 20 λεπτά από το Ακουρέιρι. Ήταν πανέμορφα, δηλαδή η θέα κάθε μέρα που ξυπνήσαμε, 2 μέρες δηλαδή, που ξυπνήσαμε εδώ για να ξεκινήσουμε road trip, ήταν πανέμορφα, πραγματικά πανέμορφα. Και τώρα οδεύουμε σιγά σιγά, ουσιαστικά πάμε σιγά σιγά να κλείσουμε τον κύκλο για να φτάσουμε αισίως αύριο στο Reykjavik. Βασικά σήμερα θα φτάσουμε στο Reykjavik, να μείνουμε εκεί ένα βράδυ και αύριο θα φύγουμε βράδυ. Οπότε θα έχουμε να δούμε και το Reykjavik πιο αναλυτικά. Μετά από 1 ώρα και κάτι φτάσαμε, αλλά ακραίο, δείτε. Ακραίο μέρος, πραγματικά πανέμορφο. Πανέμορφο. Περνάμε επικίνδυνες αποστολές. Θα περάσουμε το Ριάκι. Περνάει ο Αγάπος. Από εκεί θα πάω. Να μην πάω από εδώ. Παναγία μου. Περίμενε τώρα, γιατί η επιστροφή είναι πιο δύσκολη. Έλα, εκεί μπορείς να πατήσεις, εκεί είναι το σταθερό. Οκ. Τώρα και άμα μπω μέσα. Εντάξει, τα καταφέραμε.
Πήγαμε για την επόμενη στάση που είναι ένας καταράκτης που λέγεται Γκλάνι, αν δεν κάνω λάθος. Αστείο όνομα για Έλληνες, τέλος πάντων. Πάμε να το δούμε και αυτόν. Μπορεί κάποιος να μου πει υπεύθυνα γιατί τα άλογα στην Ισλανδία δεν κουνιούνται? Είναι λες και είναι παγωμένα, βαλσαμωμένα και τα έχουν τοποθετήσει σαν διακοσμητικά. Δεν κουνιούνται, τίποτα, δείτε εδώ. Φτάσαμε στον καταράκτη, έχει ένα μικρό hike από το πάρκινγκ. Εν τω μεταξύ, πριν λίγο συζητούσαμε για τα χιλιόμετρα που έχουμε κάνει συνολικά. Είμαστε σχεδόν προς το τέλος του ταξιδιού, αύριο δηλαδή κλείνει ο κύκλος. Έχουμε κάνει 3.000 χιλιόμετρα. Μέχρι τώρα, ναι, περίπου. Οπότε αύριο θα είναι λίγο παραπάνω που θα κλείσει ο κύκλος και θα τελειώσει η φασούλα. Θα κλείσει το ταξίδι. Πολλά. Αλλά τα καταφέραμε σχεδόν. Ορίστε. Τέλειος. Πανέμορφος καταράκτης και αυτός και το πιο εύκολο hike που έχουμε κάνει μέχρι τώρα, αυτό λέγαμε τώρα. Πάμε Reykjavik, παιδιά, κλείνει ο κύκλος αισίως, εύχομαι. Τελευταίο room tour. Αυτό είναι ένα μικρό room tour. Επιτέλους φτάσαμε Reykjavik. Νομίζω ότι έκλεισε ο κύκλος πλέον επιτέλους, οπότε τώρα πάμε μια τελευταία βόλτα στο Reykjavik. Αύριο έχουμε κάποια πραγματάκια ακόμα να κάνουμε, οπότε δεν θα κλείσω το βίντεο τώρα, αλλά ναι, τα καταφέραμε. Τελευταίο πρωινό στην Ισλανδία, είμαστε στο Reykjavik και ήρθαμε κατευθείαν στην εκκλησία να τη δούμε και πρωί. Την είδαμε και χθες το βράδυ, πήγαμε και για φαγητό το βράδυ, ήταν πολύ ωραία. Πεντανόστιμο, λεγόταν Old Iceland το μαγαζί και ήταν ακραία γευστικά τα φαγητά. Εγώ γενικά δεν περίμενα ότι θα έχει πολύ ωραία φαγητά στην Ισλανδία, αλλά όσα φάγαμε σε εστιατόριο ήταν top. Τώρα πάμε να κάνουμε μια τελευταία βόλτα στο Reykjavik, να τα δούμε και το πρωί, γιατί δεν καταφέραμε να το δούμε πρωί με φως. Οπότε πάμε βόλτα. Ήρθαμε σε ένα φούρνο που είναι αυτό εδώ το κτίριο που λέγεται Bread & Co. Έχει πάρα πολλά σημεία. Πάμε να δοκιμάσουμε. Φημίζεται ότι είναι top. Για να δούμε. Φεύγουμε από το Reykjavik. Είναι μια πανέμορφη πόλη, χρωματιστή με πάρα πολύ cool vibe. Τώρα πάμε 10 λεπτά μακριά από το Reykjavik με τα μάξι για να δούμε lava show. It caused a global drop in temperatures of 2 to 3 degrees Celsius and led to a devastating drop in quality of life in many areas of the world. I'm just doing a little bit of pressure here just to help it go through. So these are exactly what I want to be seeing. I can see in this one, harder to see with the... Now let's see if I can actually get the stick out. That's what it's done. Λοιπόν, το Lava Show μου άρεσε πάρα πολύ. Είχε ένα video wall και έδειχνε ένα βίντεο για την ιστορία της Ισλανδίας όσον αφορά τα ηφαίστεια. Έχει πάρα πολλά ηφαίστεια και αυτό που μου έκανε εμένα τρομερή εντύπωση είναι ότι τα ενεργά ηφαίστεια είναι κάτω από τους παγετώνες στην Ισλανδία. Και τέλος πάντων εξηγούσε όλη την λειτουργία, ας πούμε, της γεωλογίας στην Ισλανδία, που είναι το νέο μου κόλλημα εμένα τώρα η γεωλογία. Και επειδή είδαμε το Lava Show, θέλουμε να δούμε ένα ηφαίστειο που εξεράγει, ναι, πριν λίγες μέρες, δηλαδή λίγο πριν έρθουμε είχε και
Και είχαν κλείσει και τους δρόμους, είχαν κλείσει και το Secret Lagoon, το Blue Lagoon ήταν αυτό. Το Blue Lagoon το είχαν κλείσει γιατί είναι κοντά αυτό. Οπότε τώρα που άνοιξαν οι δρόμοι πάμε να δούμε πώς είναι. Λάβα δεν θα έχει, όχι. Δεν ξέρω, μάλλον κάτι όχι. καπνούς βλέπω. Φαίνονται κάτι καπνοί, ναι. Για να δούμε. Caution λέει. Oh my god. Λέει keep no parking. Keep driving λέει stepping prohibited. Οπότε απαγορεύεται μάλλον και το έδαφος, ποιος ξέρει. Παιδιά, σοκ. Α, έχει δημιουργηθεί και κρατήρας εκεί πέρα. Μπήκαμε στην περιοχή του ηφαιστείου και τώρα πάμε ένα μικρό hike 700 μέτρων για να δούμε το ηφαίστειο από κοντά. Δεν νομίζουμε ότι θα έχει λάβα, αλλά τουλάχιστον να δούμε πώς είναι. Εκεί που είναι τα μαύρα σημεία είναι εκεί που έτρεξε η λάβα και μετά όταν ας πούμε κρύωσε σε πολλά εισαγωγικά έγινε πέτρωμα. Όπου ξεκίνησε το ταξίδι, έτσι τελειώνει σε αεροδρόμιο με ΣΥΟΣ 3.200 χιλιόμετρα, 3.200 χιλιόμετρα κάναμε περίπου. Η Ισλανδία είναι τέλεια, είναι πανέμορφη, είναι περιπετειώδης, δεν είναι. Είναι ακραία η γεωλογία της. Εγώ το νέο μου κόλλημα 100%. Η γεωλογία δεν υπάρχει εδώ πέρα. Χαμός. Προσπαθήσαμε να κάνουμε σε 9 μέρες τον κύκλο της, τα καταφέραμε. Κάποια πράγματα τα αφήσαμε γιατί υπήρξαν κάποιες αναποδιές με τους δρόμους, με τον καιρό κτλ. Οπότε it is what it is. Θα γράψω κάτω στο κουτάκι τα πάντα που θέλαμε να δούμε, αυτά που είδαμε και αυτά που δεν καταφέραμε να δούμε. Ήρθαμε Απρίλιο, μέσα Απριλίου, ώστε να έχουμε την ευκαιρία να δούμε λίγο την ορόρα. Τις πρώτες μέρες την είδαμε, επειδή ήταν καλός και ο καιρός, οπότε βόλεψε αυτό. Λένε ότι μετά τις 15 είναι πιο δύσκολο, γιατί όντως νυχτώνει πολύ πιο αργά. Δηλαδή γίνεται 12 η ώρα να νυχτώσει, ας πούμε. Οπότε προτιμήστε, άμα θέλετε να δείτε την ορόρα, να έρθετε εκεί 12-15 Απριλίου, πολύ καλή εποχή. Και έχει και καλό καιρό, άσχετα αν μας έκανε έτσι λίγο ανέμους δυνατούς. Αυτό ήταν το ταξίδι μας. Ήταν πραγματικά από τα πιο ωραία ταξίδια που έχουμε κάνει. Φεύγουμε γεμάτοι, με full εμπειρίες, full εκτός comfort zone. Έχουμε εξελιχθεί πάρα πολύ με όσα περάσαμε. Πραγματικά must ταξίδι η Ισλανδία, δύσκολο, αλλά must. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και τα λέμε σύντομα.